Θα δώσω το λόγο στον κύριο Καζανίδη, αν θέλει να συντονίσει το κομμάτι των ερωτήσεων με το ακροατήριο, δεδομένου ότι θίχτηκαν πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα και προφανώς θα υπάρχουν απορίες ανάλογα με τις θεματικές που έχουν υποθεί. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές. Πράγματι ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες οι παρουσιάσεις. Η αλήθεια είναι γεννήθηκαν και σε μένα κάποιες απορίες και έχω καταγράψει κάποια ερωτήματα. Ωστόσο θα αφήσω πρώτα να διατυπωθούν όλες οι απορίες από τους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Νομίζω μπορούμε να αρχίσουμε τον κύκλο των ερωτήσεων και οι ομιλητές φυσικά μπορούν να απαντάνε. Οπότε παρακαλώ κάποιος άμα έχει κάποια απορία είτε μπορεί να σηκώσει το χέρι να πάρει άμεσα το λόγο ή ακόμα και να καταγράψει το ερώτημά του στο chat και να το απαντήσουν οι συνάδελφοι. Μέχρι να διατυπωθεί κάποιο ερώτημα, μπορείς να ξεκινήσεις τα δικά σου ερωτήματα, Γιάννη, και βλέπουμε μετά στη συνέχεια τι θα γίνει. Εντάξει, να ξεκινήσω εγώ ένα ερώτημα στον κύριο Ράντο, που ήταν και ο πρώτος που ξεκίνησε έτσι τον κύκλο των παρουσιάσεων. Κύριε Ράντο, είδαμε τους κινδύνους αυτούς που υπάρχουν για όλα αυτά τα δεδομένα μας και σε μία από τις διαφάνειες έλεγε κιόλας μία από τις ενέργειες που πρέπει να κάνουμε πέραν όλων των άλλων ήταν το backup. Ειδικά για την Πανεπιστημίουπολη, για το ΔΙΠΑΕ και ειδικά τα τμήματα, ας πούμε, εγώ θα μιλήσω για το δικό μας το τμήμα, την Πανεπιστημίουπολη της Καβάλας, έχουμε το Google Drive σε συνεργασία. Είναι ασφαλές, μας εξασφαλίζει ως ένα βαθμό σαν backup να κρατάμε τα κρίσιμά μας αρχεία στο Drive του Πανεπιστημίου? Πήγα σε πιο πρακτικά θέματα, όπως καταλαβαίνετε. Ωραία, ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Το Google Drive, όπως και πολλά άλλα τέτοια cloud υπηρεσίες, όπως είναι και της Microsoft, το SharePoint, έτσι, πλέον στις μέρες μας χρησιμοποιούνται και από εταιρείες αλλά και από οργανισμούς, έτσι ώστε να αποθηκεύουν τα δεδομένα τους. Έχουν γίνει πάρα πολλές συζητήσεις σχετικά ειδικά με την ιδιωτικότητα των δεδομένων τα οποία αποθηκεύουμε εκεί και πού χρησιμοποιούνται αυτά εδώ τα δεδομένα, ειδικά όταν αφορά εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται, έχουν την έδρα τους στην Αμερική, και υπήρχαν ανησυχίες για αυτά τα ζητήματα, κατά πόσο θα πρέπει να διαθέτουμε δεδομένα τα οποία πηγαίνουν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Αυτά τα ζητήματα θεωρώ ότι έχουν λυθεί και με το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, όπου πλέον οι εταιρείες αυτές οφείλουν να σέβονται τον ευρωπαϊκό κανονισμό αυτό για την προστασία των δεδομένων. Εξ όσων γνωρίζω, δεν έχουν έτσι αναφερθεί ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με παραβιάσεις δεδομένων σε αυτό εδώ το επίπεδο δεδομένων, δηλαδή τα οποία αποθηκεύουμε εμείς σε Fair Drive. Άρα θα τα θεωρούσα αρκετά ασφαλή. Και σε κάθε περίπτωση, τώρα η έννοια της ασφάλειας πάντα είναι σχετική, θα το έθετα σε σχέση με την εναλλακτική την οποία έχουμε. Η οποία εναλλακτική ποια είναι να τα φυλάτουμε στο ίδρυμα, έτσι, σε κάποιο προσωπικό υπολογιστή. Δεν ξέρω κατά πόσο εκεί πέρα θα θεωρούνταν πιο ασφαλή τα δεδομένα μας. Να θέσω και αυτή τη διάσταση τώρα σε αυτό το ερώτημα, έτσι. Και να έρθουμε, κύριε Ράντο, να δώσουμε ένα συμπληρωματικό σχόλιο με τη ζημιά που έχει πάθει το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Είναι ένα από τα πιο εξελιγμένα πανεπιστήμια σε αυτήν την προσπάθεια, βλέποντας ότι πολλές φορές, όσο καλά συστήματα και να έχουμε, υπάρχουν και ζητήματα πέρα από τις δικές μας δυνατότητες, όπως οι φυσικές καταστροφές, που εκεί τα πράγματα είναι πάρα πολύ περίεργα και δύσκολα σε αυτό το κομμάτι. Πράγματι είναι εντάξει, άμα θέλουμε να πάμε σε σωστές τεχνικές αντιγράφων ασφαλείας, θα πρέπει να δούμε και αυτά τα ζητήματα, γιατί δεν αρκεί τώρα να πάρουμε ένα αντίγραφο στον προσωπικό μας υπολογιστή σε κάποιο εξωτερικό σκληρό, έτσι. Θα πρέπει να δούμε και το πού φυλάμε αυτά τα μέσα στα οποία αποθηκεύουμε τα δεδομένα του backup. Και αν έχουν προβλήματα με ιούς, αν είναι μολυσμένα τα ίδια τα backup με ιούς, γιατί αν πάρουμε ένα backup το οποίο έχει, για παράδειγμα, κάποιον ιό, δεν κάνουμε τίποτα πρακτικά, αναπαράγουμε το πρόβλημα.
είναι air propagation. Αν υπάρχει ερώτημα, κυρία Κασπαδάκη, Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Από τα Χανιά, από το Πολυτεχνείο Κρήτης. Ζητώ καταρχήν συγγνώμη για την καθυστερημένη σύνδεση στην υπέροχη αυτή ημερίδα που πραγματοποιείται, λόγω άλλων υποχρεώσεων. Το θέμα είναι, τα θέματα που θίξατε είναι πολύ ενδιαφέροντα. Δεν κατάφερα να παρακολουθήσω όλες τις εισηγήσεις. Έχω μία ερώτηση για τον αγαπητό κύριο Σάμψον, ο οποίος έχει αποτελέσει πολλές φορές αντικείμενο προσωπικής μελέτης. Θέσατε ένα ζήτημα για τα Learning Analytics και επειδή μας ενδιαφέρει ερευνητικά και για τα Educational Data Analytics, πώς θα μπορούσε ένα πολυτεχνείο, όπως είμαστε εμείς, όπου τα μαθήματα και τα εργαστήρια, τα βαριά εργαστήρια, γίνονται όλα διαζώσεις. Δεν μπορεί να γίνει κάτι ψηφιακά, με την έννοια ότι πώς μπορεί, φαντάζομαι ότι όλη αυτή η ανάλυση, η οποία μπορεί να γίνει σε μεταγενέστερο χρόνο, στηρίζεται στις καταγραφές που υπάρχουν στα LMS συστήματα. Σωστά? Πολύ σωστά. Απλώς ανέφερα και στην αρχή της ομιλίας ότι εδώ οι συνάδελφοι στο δικό μου τμήμα, που και εμείς έχουμε πολύ βαρύ εργαστηριακή διάσταση σε όλα σχεδόν τα μαθήματα, όταν πρωτοξεκίνησε η πανδημία, είχαν μεγάλη ανησυχία πώς θα γίνουν τα εργαστήρια. Σήμερα οι περισσότεροι κάνουν τα εργαστήρια online πια. Τα εργαστήρια του software και τα λοιπά, ας πούμε. Εμάς δεν επιτρέπεται αυτό. Εντάξει, θέλω να πω ότι ο λόγος για τον οποίο γίνονται online είναι γιατί σε μια αίθουσα μπορείς να κάνεις, έχεις ένα εργαστήριο 10 ατόμων, 15 ατόμων, που ουσιαστικά μπορεί να κάνεις, όταν έχεις 250 φοιτητές, μπορεί να κάνεις πολύ λιγότερα πράγματα, ας πούμε, από ό,τι θα έκανες online. Συνεπώς, καταλαβαίνω τις αγκυλώσεις του συστήματος, προφανώς, σε σχέση με το κομμάτι της μελέτης των φοιτητών, της εμπλοκής τους στην εκπαιδευτική διαδικασία κτλ. Θα έλεγα ότι τα δεδομένα που συλλέγονται μέσα έστω ότι είχαμε τη δυνατότητα να συλλέξουμε δεδομένα face to face, μέσα στην τάξη. Είναι τόσο μικρό το δείγμα τελικά, ας πούμε, ουσιαστικά, και είναι τόσο λάθος ο σχεδιασμός της εκπαιδευτικής δραστηριότητας, που είναι κυρίως μια διάλεξη κτλ., όπου αυτά τα δεδομένα θα μας ήταν και άχρηστα τελικά. Δηλαδή, σε μια τάξη face-to-face, όπου ο καθηγητής μιλάει κατά 90% του χρόνου και 10% κάθε μία ώρα στο τέλος ρωτάει «το καταλάβατε?» και λένε όλοι «να το καταλάβαμε», ας πούμε, έτσι. Είναι πολύ περιορισμένα, ας πούμε, αυτά τα δεδομένα που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κανείς. Συνεπώς, όλο αυτό δουλεύει όταν, στις χώρες αυτές που πήγε στην Αυστραλία, δεν υπήρχε ο περιορισμός ότι το μάθημα γίνεται μόνο face-to-face. Ίσα-ίσα το αντίθετο, ας πούμε. Έπρεπε να έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε το ίδιο learning experience ταυτόχρονα και στους face-to-face μαθητές που δεν είχαμε καν αμφιθέατρα. Στο Curtin, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν υπήρχαν καθόλου αμφιθέατρα. Υπήρχαν μόνο μικρά groups, έτσι, και από εκεί και πέρα, βέβαια, οι δραστηριότητες γινόντουσαν σε πολύ μεγάλο βαθμό, ας πούμε, online. Συνεπώς, θέλει έναν επανασχεδιασμό πολλών πραγμάτων αυτό για να δουλέψει. Και για τα έργα, και φυσικά και στα εργαστήρια, ας πούμε. Νομίζω πολύ πιο ενδιαφέροντα πράγματα μπορεί να συλλέξει κανείς όταν κάνει τα εργαστήρια online, παρά όταν είναι σε... Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η βαριά μηχανουργία που έχουμε εμείς και τα λοιπά δεν μπορεί να γίνει και δεν γίνανε τα εργαστήρια αυτά κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Έγινε προσομοίωση, γίνανε ασκήσεις. Δεν είναι soft εργαστήρια σε ένα πολυτεχνείο και γι' αυτό το βάζω σαν θέμα πρόκλησης. Δεν κάνουμε λογισμικό, ας πούμε. Τα εργαστήρια που είχαν την συνιστόσα να δείξω ένα λογισμικό και να το χρησιμοποιήσω κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας και να το χρησιμοποιήσουν οι φοιτητές, ναι, Αλλά αυτά είναι λίγα και τα περισσότερα εργαστήρια είναι βαριά εργαστήρια με βαρύ εξοπλισμό που απαιτούν και άλλες προϋποθέσεις. Και μάλιστα σε σχολές όπως είναι τα πολυτεχνία είναι υποχρεωτικά. Δηλαδή μετέχουν υποχρεωτικά σε όλα τα μαθήματα. Το ξέρω, και εγώ πολυτεχνείο έχω τελειώσει, αλλά με την παρουσίαση του Τάσου κατάλαβα ότι θα μπορούσε να έχει ένα ωραίο τέτοιο ρομποτάκι να γυρίζει σε κάθε, αν υπήρχαν τα χρήματα βέβαια είναι αυτό, και να συλλέγει όλες τις πληροφορίες, δηλαδή να βιντεοσκοπεί ουσιαστικά. Εγώ πρωτοξεκίνησα αυτή τη δουλειά το 1996 κάνοντας ένα project, ας πούμε, στο οποίο ουσιαστικά βιντεοσκοπούσαν χειρουργείο. 1996 βιντεοσκοπούσαν χειρουργείο στην ιατρική,
που κάνει την εγχείρηση και επειδή ας πούμε το πρόβλημά τους ήταν ότι είχαν 10 ανθρώπους που μπορούσαν να μπουν μέσα και να δούνε και από πάνω ήταν στην Αμερική ας πούμε τέτοιο, έτσι, ουσιαστικά το βιντεοσκοπούσαν, το κρατούσαν σε ένα σύστημα το οποίο υπήρχε online, μπορούσε ο καθένας να πάει να μπει, να κάνει zoom κτλ, γιατί η βιντεοσκόπηση γινόταν από πολλές πλευρές, εξηγούσε και ο καθηγητής τι έκανε, έτσι, και από τότε, ας πούμε, ουσιαστικά προσπαθούσαν να μεταφέρουν όλες αυτές τις δραστηριότητες και εκείνη την περίοδο με βίντεο κτλ. Αν κάτσουμε δηλαδή κάτω, είμαι σίγουρος, ας πούμε, ότι μπορούμε να σκεφτούμε πολύ αποτελεσματικούς τρόπους. Μπορώ να σας πω, ας πούμε, στην Αυστραλία, ας πούμε, όταν ένα από τα labs που είναι δύσκολα labs, δεν έχουν ψηφιακά εργαλεία, ήταν, ας πούμε, πώς δουλεύουν οι νοσηλευτικοί με την ιατρική, σε χειρουργείο πάλι, ας πούμε, έτσι. Και είχαν μία κούκλα, ας πούμε, η οποία είχε σένσορες όμως και βιντεοσκοπούσαν από πολλές κάμερες τι κάνουν οι φοιτητές και μετά υπήρχε το software που το ανέλυε αυτό, ας πούμε. Έτσι, δηλαδή έκανε analytics, ας πούμε, ουσιαστικά, που ήταν video-based analytics, ας πούμε. Και έλεγε ότι αυτός, ας πούμε, την ώρα που πεταγόταν το αίμα, ας πούμε, γιατί πεταγόταν, τρόμαξε, τον είδαμε, ας πούμε. Έτσι. Υπάρχουν δηλαδή λύσεις. Δεν υπάρχουν τα resources προς το παρόν, βέβαια, για όλα αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ. Ο κύριος Τσινάκος, νομίζω. Κύριε Τσινάκο. Ναι, αν και την πάσα την έδωσε ο κύριος Σάμψον, εγώ ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Οικονομίδη να μας πει λίγο το όφελος που προκύπτει από τα telepresence robots σε αυτήν εδώ τη διαδικασία. Αν και το είπαμε λίγο με την έννοια ότι θα μπορούσαν να μετέχουν σε εργαστήρια τέτοιας δύσκολης μορφής, αλλά εάν γνωρίζει αν υπάρχουν πιο προηγμένα telepresence robots, τα οποία μπορούν να κάνουν πράγματα σε ειδικές απαιτήσεις εκπαίδευσης. Να προσπαθήσω σύντομα να απαντήσω, γιατί είμαστε εκτός χρόνου και φαντάζομαι όλοι έχουν ανηλυμένες υποχρεώσεις. Λοιπόν, είπα στην ομιλία ότι βασικά με τα υπάρχοντα telepresence robots στον προϋπολογισμό αυτών των οποίων ανέφερα, δηλαδή περίπου 4-5 χιλιάδες, ακόμα και τα πιο ακριβά που πάνε μέχρι 40.000, αυτό που σου δίνει περισσότερο είναι ότι σου δίνει το zoom, αλλά να έχει μέσα κίνηση, να μετακινείται δηλαδή το ρομπότ, να μετακινείται η κάμερα, να μπορεί να κάνει zoom in, zoom out, να στρέφεται, να γυρνάει, να μετακινείται και στο ύψος, κατακόρυφα δηλαδή, και να πλησιάζει το συνομιλητή ή να απομακρύνεται ή να πλησιάζει κάποιο αντικείμενο ή κάποιο όργανο, εργαστήριο και τα λοιπά, να το βλέπει από διάφορες γωνίες και όλα τα σχετικά. Τώρα, όσον αφορά τα έξτρα που καλό θα ήταν, από ό,τι λένε πολλοί που τα χρησιμοποιούν τα telepresence να υπάρχουν, όπως χέρια, εγώ δεν είμαι ενήμερος για κάποια τέτοια telepresence robots. Υπάρχουν βέβαια άλλα robots που έχουν χέρια, όπως αυτά που κάνουν, παράδειγμα, συσκευασίες προϊόντων. Έτσι, νομίζω ακόμα και τα ΕΛΤΑ έχουν κάποια ρομπότ για να κάνουν διαχωρισμό των δεμάτων, των φακέλων κτλ. Σε άλλους τομείς δηλαδή υπάρχουν τέτοια ρομπότ, τα οποία έχουν χέρια, πιάνουν πράγματα, τα σηκώνουν, τα μετακινούν και όλα τα σχετικά. Αλλά όσον αφορά τα telepresence robots, τα οποία θα επικοινωνούν με ανθρώπους εκείνη τη στιγμή σε οποιοδήποτε τυχόν περιβάλλον, με ό,τι αυτό συνεπάγεται όσον αφορά την προβλεψιμότητα, προσωπικά δεν έχω κάτι υπόψη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Καμιλίδη. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, κύριε Καμιλίδη. Με συγχωρείτε, να σας χαιρετήσω κι εγώ από εδώ και όχι μόνο μέσα από το chat. Έχω βάλει το email μου, συγγνώμη που σας διακόπτω, κύριε Τσινάκο. Θα πρέπει να φύγω για να πάρω τα παιδιά μου από το σχολείο, οπότε σίγουρα καταλαβαίνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι όλους. Γεια σας. Αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, να κλείσουμε το recording
και να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ, τους ομιλητές και τους συμμετέχοντες, με την υπόσχεση να ξαναβρεθούμε σε πιο, έτσι ας το πω, εστιασμένες πια παρουσιάσεις γύρω από τα θέματα τα οποία κάναμε την εισαγωγή σήμερα και που δεν είναι θέματα τα οποία εξαντλήθηκαν με μια σύντομη έτσι, παρουσίαση της τάξης των 20-30 λεπτών. Πιο πολύ άνοιξαν ζητήματα για σκέψη και για προβληματισμό, αλλά αυτός είναι και ο ρόλος των γραφείων υποστήριξης διδασκαλίας μάθησης, να αποδείξουν σε όλους μας ότι πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης και δεν τα ξέρουμε όλα, παρότι νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα από την μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και την υπομονή σας και κυρίως τις πρακτικές και τις καλές τις οποίες μοιραστήκατε μαζί μας. Εμείς ευχαριστούμε Εμείς για όλη την επικοδομητική παρουσία όλων και τη συνεργασία.